να προτάξω τα στήθη μου με θάρρος προς την Ξένη και με τη βοήθεια του Νίνη μου να σύρουμε το καράβι της νίκης και να μπούμε μέσα στους 8. Αχ, υπτάμενο Ολλανδούλη μου, δεν κάτε, κατέβασε καλέ τους καλύτερους σου για χάρη της φανατικής σου θαυμάστριας. Αχ, καραγκουνάκι μου, αγριό μου λιονταράκι, χώσε τα γκολάκια σου στα κίτρινα υποβρύχια σήμερα για να δει ξάφνου μπροστά του τα κοφτερά δόντια μιας πράσινης φάλαινας. Σαλπικιδουλίνη μου, κάνε μια χαψιά αυτό το μικρό υποβρύχιο τράτα. Θέλω να βρω το φωνάξω. Πανάθα μου μεγάλη, το υποβρύχιο έχει απόψε ζάλι. Πήρες μου, θέλεις μια δραμαμίνη? Είμαι η θηροφύλακας Πετρούλα και σήμερα φοράω τη γοργή φανέλα του φτερωτού μου Πετρόπουλου που σε λίγο, αν τελικά παίξει, θα αφήσει με τα γυμνασμένα πόδια του την μπάλα στα σπλάχνα της υδάτινης Σπανιόλας. Αχ, πάω μου, ρίξα στα βαράκια το υποβρύχιο και μιας και είπα βεράκια, ας πω και τον καιρό. Για αύριο προβλέπω νεχώσεις με μαρκαρίσματα στα βόλια, ενώ στα δυτικά ο καιρός θα σουτάρει με έκτεριο κέφι. Στο υπόλοιπο γήπεδο της χώρας προβλέπω βροχιά και χιονονεράκι και χιονάκια στα ορεινά της νίκης. Οι γοργοπόδαροι άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά από βόρειες και δυτικές διευθύνσεις 4 με 6 μποφόρ, ενώ στα ανατολικά του Τριφυλιού θα πνέουν βόρειοι 7 με 8 και πρόσκαιρα 9 μποφόρ. Η θερμοκρασία των ημιχρόνων θα κοιμάται στα βόρεια από -5 έως 9, στα δυτικά και κεντρικά από -3 έως 12, ενώ στα νησιά της πρώτης εθνικής από 5 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Κούλα! Δεν είναι το κατάλληλο βράδυ για να δούμε το Inland Empire του Dave Greens. Άσε που για να το δεις δεν θα καταλάβεις τη γερή. Δεν είναι για όλη η Πετρούλα. Σήμερα έχει καλεί τον αγώνα, έχει τον αγώνα φιλενάδα μου, οπότε είναι ευκαιρία να στηθούμε στις οθονούλες μας. Για σένα προβλέπω τοπικές βροχούλες με λίγες στιγμές χιονιού και με ανέμους βορειοανατολικούς που θα πνέουν 6 και τοπικά 7 με 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία της φίλαθλης καρδιάς σου θα κοιμαθεί από 1 έως 9 βαθμούς. Θεσσαλονίκη μου, φαντάζεσαι την πατριωτισσά σου Πετρούλα να ερωτευόταν το Πετρόπουλο? Αχ καλέ, θα γινόταν η κυρία Πετρούλα Πετροπούλου. Κοιτάξτε, αχ, αυτός ο άντρας της ταιριάζει. Για σένα προβλέπω λίγες νεφόσουλες με ανέμους βορειοανατολικούς 4 με 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία της καρεντάσικης καρδιάς σου θα κοιμαθεί από -1 έως 9 βαθμούς Κελσίου. Αχ, τριφυλούλη μου, τριφυλούλη μου. Και τώρα η ευρωπαϊκή ιστορία του καιρού σου. Στο Λονδίνο τότε ο καιρός είχε φορέσει τα καλά του. Στο Άμστερνταμ είχε ανοίξει ο ουρανός, αλλά ούτε καν μας έβρεξε. Στη Βερέμη είχαμε μικρές νεφοσούλες και κρύο που μας έσφυγε το δερματάκι. Αχ, μια γλυκιά νύχτα που είχε στο Μιλάνο. Απόψε στην Ισπανία η θέρμη μας είναι αποφασισμένη να διώξει κάθε σύννεφο. Είμαι η Πετρούλα και μόλις τελείωσα. Για της πρώτης εθνικής από 5 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Κούλα! Δεν είναι το κατάλληλο βράδυ για να δούμε το Inland Empire του Dave Greens. Άσε που για να το δεις δεν θα καταλάβεις τη γερή. Δεν είναι για όλη η Πετρούλα. Σήμερα έχει καλεί τον αγώνα, έχει τον αγώνα φιλενάδα μου, οπότε είναι ευκαιρία να στηθούμε στις οθονούλες μας.
Για σένα προβλέπω τοπικές βροχούλες με λίγες στιγμές χιονιού και με ανέμους βορειοανατολικούς που θα πνέουν 6 και τοπικά 7 με 8 μποφόρ. Θέλω να βρω το φωνάξω. Πανάθα μου μεγάλη, το υποβρύχιο έχει απόψε ζάλι. Πήρες μου, θέλεις μια δραμαμίνη? Είμαι η θηροφύλακος Πετρούλα και σήμερα φοράω τη γοργή φανέλα του φτερωτού μου Πετρόπουλου που σε λίγο, αν τελικά παίξει, θα αφήσει με τα γυμνασμένα πόδια του την μπάλα στα σπλάχνα της υδάτινης Σπανιόλας. Αχ, πάω μου, ρίξα στα βαράκια το υποβρύχιο και μιας και είπα βεράκια, ας πω και τον καιρό. Για αύριο προβλέπω νεφώσει. Η θερμοκρασία της φίλαθλης καρδιάς σου θα κοιμαθεί από 1 έως 9 βαθμούς. Θεσσαλονίκη μου, φαντάζεσαι την πατριωτισσά σου Πετρούλα να ερωτευόταν το Πετρόπουλο? Αχ καλέ, θα γινόταν η κυρία Πετρούλα Πετροπούλου. Κοιτάξτε, αχ, αυτός ο άντρας της ταιριάζει. Για σένα προβλέπω λίγες νεφωσούλες με ανέμους βορειοανατολικούς 4 με 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία της καροντάσικης καρδιάς σου θα κοιμαθεί από -1 έως 9 βαθμούς Κελσίου. Να προτάξω τα στήθη μου με θάρρος προς την Ξένη και με τη διόδια του Νίνη μου να σύρουμε το καράβι της νίκης και να μπούμε μέσα στους 8. Αχ, υπτάμενο Ολλανδούλη μου, πριν κάτε, κατέβασε καλέ τους καλύτερους σου για χάρη της φανατικής σου θαυμάστριας. Αχ, καραγκουνάκι μου, αγριό μου λιονταράκι, χώσε τα γκολάκια σου στα κίτρινα υποβρύχια. Σήμερα, για να δει ξάφνου μπροστά του τα κοφτερά δόντια μιας πράσινης φάλαινας. Σαλπικιδουλίνη μου, κάνε μια χαψιά αυτό το μικρό υποβρύχιο τράτα με μαρκαρίσματα στα βόλια, ενώ στα δυτικά ο καιρός θα σου πάρει με έκτεριο κέφι. Στο υπόλοιπο γήπεδο της χώρας προβλέπω βροχιά και χιονονεράκι και χιονάκια στα ορεινά της νίκης. Οι γοργοπόδαροι άνεμοι θα πνέουν στα δυτικά από βόρειες και δυτικές διευθύνσεις 4 με 6 μποφόρ, ενώ στα ανατολικά του Τριφυλιού θα πνέουν βόρειοι 7 με 8 και πρόσκαιρα 9 μποφόρ. Η θερμοκρασία των ημιχρόνων θα κοιμάται στα βόρεια από -5 έως 9, στα δυτικά και κεντρικά από -3 έως 12, ενώ στα νησιά